Αγαπητοί φίλοι και φίλες, ακούτε την εκπομπή Ματατοφόρος από το ράδιο Τρόικα. Στο μικρόφωνο είναι ο Κωνσταντίνος Ροδιτάκης. Μετά την έναρξη που αναλύσαμε, τώρα θα μιλήσουμε για τη διακοπή. Την ακριβώς αντίθετη διαδικασία. Εκεί δηλαδή που αποφασίζει ο επιτιδευματίας να λήξει, να σταματήσει τη δραστηριότητα που είχε. Οι λόγοι μπορεί να είναι πολλοί. Αυτή τη στιγμή θα σας αναφέρω τι θα πρέπει να κάνει όμως για να πάρει το πολυπόθητο για αυτόν χαρτί βεβαίωση της διακοπής των εργασιών του. Θα πρέπει να δράσει άμεσα και επειδή υπάρχει το τέλος επιτιδεύματος, η συγκεκριμένη εκπομπή είναι το Δεκέμβριο του 2014. Αν προλάβετε μέχρι το τέλος να κάνετε την διακοπή, ίσως μπορέσετε να γλιτώσετε το τέλος επιτιδεύματος. Αν όμως ακούτε την εκπομπή μαγνητοσκοπημένη το 2015, τότε θα πρέπει να το κάνετε άμεσα για να μην επιβαρυνθείτε όλο το έτος το τέλος επιτιδεύματος. Θα πρέπει λοιπόν να είστε καταρχήν τυπικοί στις υποχρεώσεις σας απέναντι στην εφορία. Δηλαδή δεν θα πρέπει να έχετε οφειλές ΦΠΑ, δεν θα πρέπει να είσαστε ασυνεπείς στην υποβολή φορολογικών δηλώσεων όλα τα χρόνια εκείνα τα οποία δραστηριοποιούσασταν και είχατε δράση. Επίσης πρέπει να δείτε τις οφειλές σας και στη συνέχεια θα πρέπει να δείτε τη διακοπή, τη διαδικασία διακοπής που γίνεται στο μητρό της εφορίας. Στο μητρό λοιπόν αρχίζει η έναρξη, το ταξίδι αυτό το επιχειρήν, στο μητρό λύγει με τη διακοπή εργασιών. Όμως θα πρέπει να γίνει μια διαδικασία να επικυρώσουν τα τμήματα της εφορίας που υπάγεστε ότι είσαστε τακτοποιημένοι, να πάρετε τις υπογραφές που απαιτούνται και που πρέπει να έχετε στα χέρια σας και πρέπει να δείτε τι θα γίνει και με τα δικαιολογητικά που απαιτούνται για την πώληση ή την αυτοπαράδοση των πάγιων περιουσιακών στοιχείων που είχατε, αλλά και γενικότερα εκείνων των εμπορεύσιμων στοιχείων. Πρέπει να δείτε το θέμα των επαγγελματικών αυτοκινήτων, αν δηλαδή είχατε κάποιο επαγγελματικό όχημα κατά τη διάρκεια της επιχειρηματικής σας δραστηριότητας. Επίσης πρέπει να δείτε και το θέμα της ταμιακής μηχανής, αν χρησιμοποιούσατε ταμιακή μηχανή για τις εργασίες σας. Πρέπει να γίνει έλεγχος της μηχανής από ειδικό και στη συνέχεια να γίνει αυτοπαράδοση της μηχανής, η πώληση, δήλωση διακοπής. Τώρα ήθιστε να γίνεται διακοπή και να παροπλίζεται η ταμιακή μηχανή. Καλό είναι να προβείτε άμεσα στη διακοπή. Τώρα ένα μικρό tips, ένα μικρό κόλπο δηλαδή μπορούμε να κάνουμε είναι, αν δεν έχουμε κάποια δραστηριότητα 1, 2, 3 χρόνια και για κάποιο λόγο έχουμε αργήσει να κάνουμε τη διακοπή, μπορούμε να την κάνουμε εκπρόθεσμη τη διακοπή, πληρώνοντας ένα πρόστιμο, αλλά θα βάλουμε άλλη ημερομηνία, προγενέστερη ημερομηνία, σαν ημερομηνία διακοπής των εργασιών μας. Αυτό βοηθάει στο ΤΕΒΕ ή στο Ταμείο Εμπόρων, όπου θα γλιτώσουμε εισφορές αν το προσκομίσουμε εγκαίρως στο ταμείο. Αλλά και πολλά άλλα που μπορούμε να γλιτώσουμε, όπως το τέλος επιτιδεύματος, το οποίο σαφώς και θα αφαιρεθούν κάποια έτη, πιθανόν όχι όλα, αλλά κάποια από αυτά που μας έχουν χρεώσει. Το θέμα είναι, αγαπητοί μου φίλοι και φίλες, οι αποφάσεις να παίρνονται γρήγορα.
Και αν έχουμε αποφασίσει να διακόψουμε την εταιρεία ή την επιχείρησή μας, να το κάνουμε άμεσα. Να μην περιμένουμε, εκτός αν υπάρχει κάποιος λόγος σοβαρός που μας οθεί στην αναμονή. Τότε πρέπει να περιμένουμε. Ακούτε την εκπομπή Ματατοφόρος και στο μικρόφωνο είναι ο Κώστας Οροδιτάκης για το Ράδιο Τρόικα.